Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης λέει στο λόγο του στην Πνίκα στις 8 Οκτώβρη του 1838. Όταν αποφασίσαμε να κάνουμε την Επανάσταση, δεν συλλογιστήκαμε ούτε πως είμεθα, ούτε πως δεν έχουμε άρματα, ούτε ότι οι Τούρκοι βαστούσαν τα κάστρα και τα πόλεις. Αλλά ως μια βροχή έπεσε εις όλους μας η επιθυμία της ελευθερίας μας. Και όλοι, και οι κληρικοί και οι προεστοί, και οι μερκαπεταναίοι και οι πεπαιδευμένοι και οι έμποροι, μικροί και μεγάλοι, όλοι συμφωνήσαμε εις αυτόν τον σκοπό. Και κάναμε την Επανάσταση. Η Ελληνική Επανάσταση του 1821 δεν ήταν μια τυχαία εξέγερση λόγω ευνοϊκών συμπτώσεων, ούτε στόχευε στην εξυπηρέτηση προσωπικών συμφερόντων. Αντίθετα, ήταν όριμο αποτέλεσμα των εξωτερικών αντικειμενικών συνθήκων και της πολιτικής βούλησης 3 Ελλήνων πατριωτών μέσω της φιλικής εταιρείας. Πολλά.